Ο Αχμάντ, ένας 92χρονος από ένα μικρό χωριό στην Κρήτη, ήταν γνωστός σε όλους για την απίστευτη ζωντάνια του. Κάθε πρωί οδηγούσε το παλιό του φορτηγάκι στην τοπική αγορά, συνομιλούσε με φίλους, γελούσε με τα παιδιά και επέστρεφε σπίτι χωρίς ίχνος κούρασης ή πόνου. Οι γιατροί του είχαν πει πριν από δεκαετίες να επιβραδύνει τον ρυθμό του, αλλά στα 92 του δεν είχε αρρωστήσει ούτε με κρύωμα τα τελευταία 30 χρόνια. Το μυστικό του δεν ήταν τύχη ή καλά γονίδια. Ήταν 5 απλές συνήθειες που ξεκίνησε στα 62 του, όταν άρχισε να νιώθει τους πόνους της ηλικίας. Η ιστορία του έγινε έμπνευση για το χωριό, αποδεικνύοντας ότι η υγεία είναι επιλογή, όχι πεπρωμένο. Κάθε πρωί, πριν τα πόδια του αγγίξουν το πάτωμα, ο Αχμάντ ξεκινούσε με μια μικρή τελετουργία. Δεν ήταν γυμναστική, ούτε διατάσεις, αλλά μια σηματοδότηση στο σώμα του. Σήμερα, κινούμαστε, αναπνέουμε, ζούμε. Ξαπλωμένος στο κρεβάτι, έπαιρνε 3 βαθιές ανάσες, τέντωνε τα δάχτυλα των χεριών και των ποδιών και περιστρέφονταν αργά οι αστράγαλοι και οι καρποί του. Αυτή η κίνηση, που διαρκούσε μόλις 90 δευτερόλεπτα, έστελνε αίμα στα άκρα του, οξυγόνο στον εγκέφαλό του και εγρήγορση στους μυς του. Μελέτες από το Εθνικό Ινστιτούτο Γύρανσης επιβεβαιώνουν ότι τέτοιες ήπιες πρωινές κινήσεις βελτιώνουν την ενέργεια, την ισορροπία και τη διανοητική διάβγεια στους ηλικιωμένους. Πριν από αυτή τη συνήθεια, στα 60 του, ο Αχμάντ ξυπνούσε δίσκαμπτος, με βαριά πόδια και θολό μυαλό. Μία μέρα παραπάτησε πάνω στις παντόφλες του, επειδή τα πόδια του δεν είχαν ξυπνήσει ακόμα. Αυτό τον τρόμαξε και τον όθησε να αλλάξει. Μετά την πρωινή κίνηση, ο Αχμάντ έπινε ένα ζεστό ποτήρι νερό με χυμό λεμονιού, κουρκουμά και μια πρέζα μαύρο πιπέρι. Αυτό το χρυσό ποτό, όπως το αποκαλούσε, ήταν η δεύτερη συνήθειά του. Το λεμόνι, πλούσιο σε βιταμίνη C, ενίσχυε τα λευκά αιμοσφαίρια και την πέψη, σύμφωνα με το Ινστιτούτο Linus Pauling. Ο κουρκουμάς με την κουρκουμίνη μείωνε τη φλεγμονή, όπως έδειξε το Frontiers in Pharmacology, ενώ το μαύρο πιπέρι αύξανε την απορρόφησή της κατά 2.000%. Πριν υιοθετήσει αυτό το ποτό, ο Αχμάντ υπέφερε από υγμορίτιδα 2 φορές το χρόνο και πόνους στις αρθρώσεις κάθε χειμώνα. 2 εβδομάδες μετά την έναρξη, η πέψη του βελτιώθηκε, οι πόνοι μειώθηκαν και δεν αρρώστησε ξανά. Η τρίτη συνήθεια ήταν ο καθημερινός 15 λεπτός αντιφλεγμονώδης περίπατος. Χωρίς τηλέφωνο ή ακουστικά, μόνο κίνηση και ανάσα. Το British Journal of Sports Medicine δείχνει ότι 20 λεπτά περπάτημα μειώνουν τη φλεγμονή, ενώ το Stanford αποδεικνύει ότι ενισχύει τη δημιουργικότητα. Όταν μία μέρα το παρέλειψε, ένιωσε δισκαμψία και θολούρα. Από τότε δεν το ξαναπαρέλειψε. Φορούσε καλά παπούτσια, περπατούσε αργά, ανέπνεε βαθιά και χαμογελούσε, ενεργοποιώντας το πνευμονογαστρικό νεύρο, όπως δείχνει το Psychosomatic Medicine, που μειώνει το στρες και τη φλεγμονή. Το πρωινό του Αχμάντ ήταν γεμάτο πρωτεΐνη, ένα βραστό αυγό, ένα φλιτζάνι γιαούρτι, μια χούφτα καρύδια και μερικά μύρτιλα. Σύμφωνα με το American Journal of Clinical Nutrition, η πρωτεΐνη ενισχύει τη μυϊκή μάζα και τη μακροζωία. Παλιά, η ενέργειά του έπεφτε μέχρι το μεσημέρι. Μετά το πρωτεϊνούχο πρωινό, παρέμεινε σταθερός και οξυδερκής. Τέλος, κάθε πρωί, ο Αχμάντ έκανε νοητική προετοιμασία. Για 3 λεπτά φανταζόταν μια ήρεμη, δυνατή μέρα. Μελέτες από το Χάρβαρντ δείχνουν ότι η νοητική απεικόνηση ενεργοποιεί τον εγκέφαλο σαν να ζει την εμπειρία, μειώνοντας το στρες και ενισχύοντας την ανοσία. Η επιτυχία του Αχμάντ ενέπνευσε το χωριό. Οι φίλοι του, βλέποντας τη ζωντάνια του, ζήτησαν τις συμβουλές του. Σύντομα, πολλοί υιοθέτησαν τις συνήθειες του και το χωριό έγινε πιο ζωντανό, με τους ηλικιωμένους να περπατούν, να γελούν και να ζουν πλήρως. Ο Αχμάντ απέδειξε ότι η υγεία δεν είναι δώρο της τύχης, αλλά αποτέλεσμα μικρών καθημερινών επιλογών. Η επιτυχία του Αχμάντ, του 92χρονου από το χωριό της Κρήτης, που παρέμενε υγιής και δραστήριος, είχε γίνει θρύλος στην κοινότητα. Οι ηλικιωμένοι τον έβλεπαν να οδηγεί το φορτηγάκι του, να περπατά χωρίς κόπο και να γελά με τα παιδιά, και αναρωτιούνταν πώς το κατάφερνε. Ανάμεσά τους ήταν η Ζαϊνάμπ, μια 88χρονη γιαγιά που ζούσε με την οικογένειά της σε ένα μικρό σπίτι κοντά στην πλατεία. Παλιά, η Ζαϊνάμπ περπατούσε χιλιόμετρα για να μαζέψει ελιές και να επισκεφθεί φίλους, αλλά τα τελευταία χρόνια τα πόδια της είχαν αδυνατήσει. Οι πόνοι στα γόνατά της την κρατούσαν στο σπίτι και η σκέψη ότι δεν μπορούσε να συνοδεύσει τα εγγόνια της στην παραλία την έκανε να νιώθει θλίψη.
Θυμόταν τις συμβουλές του πατέρα της για υγεία, πρωινές κινήσεις, καθημερινούς περιπάτους και υγιεινή διατροφή, αλλά ποτέ δεν τις είχε εφαρμόσει σοβαρά. Μια μέρα, ενώ συνομιλούσε με τον Αχμάντ στην αγορά, έμαθε για τις 5 συνήθειες που τον κράτησαν δυνατό. Η εγγονή της, η Σαΐμα, μια νοσοκόμα, άκουσε τη συζήτηση και ενθουσιάστηκε. Η Σαΐμα, που είχε δει πολλούς ηλικιωμένους ασθενείς να χάνουν την κινητικότητά τους, αποφάσισε να βοηθήσει τη γιαγιά της. Έψαξε στο διαδίκτυο και βρήκε μελέτες που υποστήριζαν τις συνήθειες του Αχμάντ. Ήπιες πρωινές κινήσεις, χρυσό ποτό με λεμόνι και κουρκουμά, καθημερινή περίπατη, πρωτεϊνούχο πρωινό και νοητική προετοιμασία. Δημιούργησε ένα απλό σχέδιο για τη Ζαϊνάμπ προσαρμοσμένο στις ανάγκες της τυπία. Η Σαΐμα ξεκίνησε με την πρωινή κίνηση. Κάθε πρωί καθοδηγούσε τη Ζαϊνάμπ να κάνει 3 βαθιές ανάσες, να τεντώνει τα δάχτυλα και να περιστρέφει τους αστραγάλους και τους καρπούς της ενώ ήταν ξαπλωμένη. Η Ζαϊνάμπ, αν και διστακτική στην αρχή, ένιωσε τα πόδια της πιο ελαφριά μετά από μια εβδομάδα. Σύμφωνα με το Εθνικό Ινστιτούτο Γύρανσης, αυτές οι κινήσεις βελτιώνουν την κυκλοφορία και την ισορροπία. Στη συνέχεια, η Σαΐμα έφτιαχνε για τη Ζαϊνάμπ ένα ζεστό ποτήρι νερό με χυμό λεμονιού, κουρκουμά και μαύρο πιπέρι. Το λεμόνι ενίσχυε το ανοσοποιητικό, ο κουρκουμάς μείωνε τη φλεγμονή και το πιπέρι αύξανε την απορρόφηση, όπως έδειξε το Frontiers in Pharmacology. Μετά από 2 εβδομάδες, η Ζαϊνάμπ παρατήρησε ότι η πέψη της βελτιώθηκε και οι πόνοι της μειώθηκαν. Για τον καθημερινό περίπατο, η Σαΐμα συνόδευε τη Ζαϊνάμπ για 15 λεπτά γύρω από το σπίτι. Η Ζαϊνάμπ περπατούσε αργά, αναπνέοντας βαθιά και χαμογελώντας όπως της πρότεινε η Σαΐμα, ενεργοποιώντας το πνευμονογαστρικό νεύρο σύμφωνα με το Psychosomatic Medicine. Το British Journal of Sports Medicine επιβεβαιώνει ότι το περπάτημα μειώνει τη φλεγμονή. Το πρωινό της Ζαϊνάμπ άλλαξε επίσης. Η Σαΐμα έφτιαχνε ένα βραστό αυγό, γιαούρτι, καρύδια και μύρτιλα, παρέχοντας 25 γραμμάρια πρωτεΐνης, όπως συνιστά το American Journal of Clinical Nutrition για τη μυϊκή μάζα και τη μακροζωία. Τέλος, η Σαΐμα δίδαξε στη Ζαϊνάμπ τη νοητική προετοιμασία. 3 λεπτά κάθε πρωί για να φανταστεί μια ήρεμη, δυνατή μέρα. Μελέτες από το Harvard δείχνουν ότι αυτό μειώνει το στρες και ενισχύει την ανοσία. Μετά από 2 μήνες, η Ζαϊνάμπ ένιωσε σαν να είχε γυρίσει ο χρόνος πίσω. Περπατούσε με τα εγγόνια της στην παραλία, γελούσε και έπαιζε χωρίς πόνο. «Σαΐμα, δεν πίστευα ότι αυτά τα απλά πράγματα θα λειτουργούσαν», είπε με δάκρυα χαράς. Η οικογένειά της υιοθέτησε τις συνήθειες και το σπίτι τους γέμισε γέλια και υγιεινά γεύματα. Η Ζαϊνάμπ κάλεσε τον Αχμάντ για δείπνο, ευγνώμων για την έμπνευσή του. Η κληρονομιά του πατέρα της ζωντάνεψε ξανά και η οικογένειά της έγινε πιο δεμένη, αποδεικνύοντας ότι η υγεία ενώνει γενιές. Η φήμη του Αχμάντ και της Ζαϊνάμπ είχε εξαπλωθεί στο χωριό, εμπνέοντας πολλούς ηλικιωμένους να αλλάξουν τη ζωή τους. Ανάμεσά τους ήταν ο Ρασίντ, ένας 90χρονος συνταξιούχος έμπορος που διατηρούσε ακόμα το μικρό του κατάστημα κοντά στην πλατεία. Παλιά, ο Ρασίντ περπατούσε ώρες για να πουλήσει τα προϊόντα του, αλλά τώρα δυσκολευόταν να σταθεί για πολύ. Οι πόνοι στα πόδια του και η κούραση τον έκαναν να πιστεύει ότι η γύρανση ήταν αναπόφευκτη. Κάθε μέρα καθόταν στο κατάστημά του, αλλά η καρδιά του λαχταρούσε να περπατήσει ξανά ελεύθερα. Μία μέρα, ο γείτονάς του, ο Φώτης, ένας φυσιοθεραπευτής, του μίλησε για τις 5 συνήθειες του Αχμάντ. Ο Ρασίντ, αν και σκεπτικός, αποφάσισε να δοκιμάσει. Ο Φώτης ξεκίνησε εξηγώντας την πρωινή κίνηση. Δίδαξε στο Ρασίντ να κάνει 3 βαθιές ανάσες, να τεντώνει τα δάχτυλα και να περιστρέφει τους καρπούς και τους αστραγάλους του, ενώ ήταν ξαπλωμένος. Το Εθνικό Ινστιτούτο Γύρανσης επιβεβαιώνει ότι αυτές οι κινήσεις βελτιώνουν την κυκλοφορία και την ισορροπία. Αν και ο Ρασίντ θεωρούσε ότι ήταν πολύ απλό, μετά από μια εβδομάδα ένιωσε τα πόδια του πιο ελαφριά. Στη συνέχεια, ο Φώτης του πρότεινε το χρυσό ποτό. Ζεστό νερό με λεμόνι, κουρκουμά και μαύρο πιπέρι. Το λεμόνι ενίσχυε το ανοσοποιητικό, ο κουρκουμάς μείωνε τη φλεγμονή και το πιπέρι αύξανε την απορρόφηση, όπως δείχνει το Frontiers in Pharmacology. Μετά από 2 εβδομάδες, ο Ρασίντ παρατήρησε καλύτερη πέψη και λιγότερους πόνους. Η τρίτη συνήθεια ήταν ο 15 λεπτός καθημερινός περίπατος.
Ο Φώτης συνόδευε τον Ρασίντ γύρω από το κατάστημα, ενθαρρύνοντάς τον να αναπνέει βαθιά και να χαμογελά, ενεργοποιώντας το πνευμονογαστρικό νεύρο σύμφωνα με το Psychosomatic Medicine. Το British Journal of Sports Medicine δείχνει ότι το περπάτημα μειώνει τη φλεγμονή. Το πρωινό του Ρασίντ άλλαξε επίσης. Ένα βραστό αυγό, γιαούρτι, καρύδια και μύρτιλα, παρέχοντας πρωτεΐνη για τη μυϊκή μάζα, όπως συνιστά το American Journal of Clinical Nutrition. Τέλος, ο Φώτης δίδαξε στο Ρασίντ τη νοητική προετοιμασία. 3 λεπτά κάθε πρωί για να φανταστεί μια ήρεμη, δυνατή μέρα. Το Harvard δείχνει ότι αυτό μειώνει το στρες και ενισχύει την ανοσία. Μετά από μερικές εβδομάδες, ο Ρασίντ ένιωσε μια εκπληκτική αλλαγή. Τα πόδια του ήταν πιο σταθερά και μπορούσε να σταθεί περισσότερο στο κατάστημά του. Άρχισε να περπατά πιο μακριά, χαιρετώντας τους πελάτες του με χαμόγελο. «Φώτη, δεν πίστευα ότι αυτά τα μικρά πράγματα θα έκαναν τόση διαφορά», είπε. Η ιστορία του εξαπλώθηκε και οι πελάτες του άρχισαν να ρωτούν για τις συνήθειες του. Ο Ρασίντ μοιράστηκε την εμπειρία του, εμπνέοντας το χωριό να υιοθετήσει αυτές τις πρακτικές. Το κατάστημά του έγινε σημείο συνάντησης όπου οι ηλικιωμένοι συζητούσαν για υγεία και ζωντάνια. Η ιστορία του Αχμάντ, της Ζαϊνάμπ και του Ρασίντ έδειξε ότι η υγεία δεν είναι ζήτημα τύχης, αλλά καθημερινών επιλογών. Το χωριό μεταμορφώθηκε σε μια κοινότητα γεμάτη ενέργεια, όπου οι ηλικιωμένοι περπατούσαν, γελούσαν και ζούσαν πλήρως. Οι 5 συνήθειες, μια πρωινή κίνηση, ένα χρυσό ποτό, ένας θεραπευτικός περίπατος, ένα πρωτεϊνούχο πρωινό και μια νοητική προετοιμασία, έγιναν οδηγός για όλους. Δεν χρειάζονταν φάρμακα ή πολύπλοκες δίαιτες, μόνο μικρές, συνεπείς πράξεις που έλεγαν στο σώμα «ακόμα μπορώ». Και έτσι, το μήνυμα ολοκληρώθηκε. Η υγεία είναι μια καθημερινή δέσμευση, ένα βήμα τη φορά, μια ανάσα τη φορά, μια επιλογή τη φορά.